Λυπάμαι αυτό που βλέπω. Τόσοι πεθαμένοι κυκλοφορούν ανάμεσά μας που αισθάνομαι ότι συνομιλώ με πνεύματα, με ψυχές. Έχω ανοιχτή γραμμή με το υπερπέραν. Είχα ακούσει ότι τα παλιά χρόνια, τότε που η Αθήνα ως νεοσύστατη πρωτεύουσα του ελληνικού κράτους αγωνιζόταν να σταθεί στα πόδια της, οι κρεοπόλες της Σταδίου, που ήταν ακόμα χωματόδρομος, έσφαζαν τα ζωντανά τους μέσα στο μαγαζί για να πουλήσουν κρέας στους περαστικούς. Τα τμήματα του σφαγμένου ζώου που έμεναν απούλητα τα πέταγαν στο δρόμο. 1,5 αιώνα μετά, η μακάβρη αυτή συνήθεια δεν έχει εκλείψει. Ο ένας τρώει τον άλλον. Δεν χρειάζονται πια οι κρεοπόλες. Οι δρόμοι είναι γεμάτοι από τα κομμάτια μας. Τα απορριμματοφόρα του Δήμου έχουν πολλή δουλειά. Η κατάσταση είναι εκτός ελέγχου. Προσπαθώ ακόμα να γελάσω. Να κάνω τις εποχές να πλησιάσουν. Θλιμμένος κλόουν. Πώς τα κατάφερε να έραγε ο Καραγάτσης? Χρειάστηκε να περάσουν πολλά χρόνια για να καταλάβω ότι οι άνθρωποι, όταν λένε «σ' αγαπώ», αγαπάνε τον εαυτό τους και όχι αυτόν στον οποίο απευθύνουν την κουβέντα. Μια είναι μια ιδιότυπη μορφή αττικής σύνταξης, εκτός Τριανταφυλλίδη. Ο Λάο Τσε, ένας από τους μεγαλύτερους φιλοσόφους της Κίνας, σύγχρονος του Κονφούκιου, υποστήριζε πριν από 2.500 χρόνια πως το σκληρό και το δυνατό θα κατατροποθούν για να θριαμβεύσει το τρυφερό και το αδύναμο. Περιμένω ακόμα. Θα κρεμάσω τα λόγια σου στο λαιμό μου για να φωτίζουν το δρόμο μου. Τα σκοτεινά τμήματα στο οδόστρωμα που πρέπει να αποφεύγω. Θα τα δέσω με έναν μικρό κόκκινο σπάγκο να θυμάμαι την άλλη φορά. Ο Καραγάτσης είναι πια γραμματόσημο. Η τρυφερότητα τελικά δεν θα θριαμβεύσει. Ο Λάο Τσε ήταν υπερβολικά αισιόδοξος. Κοιτάζω το γιόγκερ στη σακούλα. Είναι χάρτινος, αλλά έχει σκάσει στα γέλια. Leonard Cohen. Remember me? I used to live for music. Πόθος είναι το άλογο που αμαξώνει τη θλίψη. Είναι η ανεξίτηλη δαχτυλιά που ανοίγει το σώμα. Το χάρτη του έρωτα. Η διαπεραστική μελάνη του πνεύματος. Για όλες τις Μαριάννες και τις Σουζάνες του κόσμου που δρασκελίζουν κρυφά ένα μέρος κοντά στο ποτάμι για να μου προσφέρουν τσάι με πορτοκάλι. Για όλες τις αγάπες που τον παίρνουν όπως η Τζόπλιν όταν το ζώο μου ουρλιάζει αίτητο σε ένα άφτιαχτο κρεβάτι του Chelsea Hotel, ενώ η λιμουζίνα τους περιμένει στο δρόμο. That night that you planned to go clear. Did you ever go clear? Γυμνές. Φορούν μόνο ένα διάσημο μπλε αδιάβροχο φθαρμένο στους ώμους που τους γδέρνει τη σάρκα. Την Ήβη, ότι οι άγγελοι είναι εκεί θυμωμένοι και σιωπηλοί. Παρίσι της δεκαετίας του 70, στα καφέ. Like a bird on the wire. Αν το φεγγάρι είχε μια αδελφή, θα ήσουν εσύ. Στο Σικουάνα το φεγγάρι δεν είναι παρά μια πέτρα που βρήκε κοντά στην όχθη του κάποιος τυχερός και την έριξε στη τσέπη του. Το Παρίσι δεν τελειώνει ποτέ. Είναι το αγαπημένο παιχνίδι των ποιητών. Κάτι σαν τον ευνίδιο σπασμό της κοιλιάς σου, λίγο πριν ξεσπάσει ο οργασμός. Εγώ. I want to come again. Στα ευρωπαϊκά μπλουζ του Κοέν, η θλίψη έχει αξιοπρέπεια. Το τσεκούρι είναι φτιαγμένο από χρυσό. Η λίμνη είναι ο καθρέφτης της γυναίκας. Αφήνει όλες τις πόρτες ανοιχτές στο φως της σελήνης. Θα περάσω κάτω από τα πόδια σου, κάτω από τη δική σου αψίδα θριάμβου. I will kill you if I must. I will help you if I can. Σειρά σου τώρα να πεθάνεις από έρωτα. Σειρά μου να αναστηθώ. Με τραγούδια, ψηλαφώντας τα δικά μας ερείπια. Με βραδινές μπελάντες που σκάλισα στις βεράντες της Ύδρας. Instead of fucking you more often. Είδες, είμαι τελικά τόσο ελεύθερος που μπορώ ακόμα και να σου φέρω την Αμερική μου στον ίσιο δρόμο. Τα ερωτικά μου κουρέλια στο πιάτο σου. Fucking America, fucking you. 10 φορές Καναδός, στις αδιάψευστες ποσοστώσεις μιας ραγδαίας ζωής. 10 φορές ιδραίος Καβάφης που αποχαιρετά την Αλεξανδρινή Αλεξάνδρα του. 10 φορές μαγεία που εξαπατά όλους τους φρουρούς της καρδιάς σου. Πεζοναύτης του πνευματικού κόσμου σου. Ποίημα με αυτοκόλλητο όνομα Ράχης. Ακατάλληλο. Θλιμμένο κουκουνάρι. Κανείς.
Εντάξει, φύγει αν πρέπει. Θα φτιάξω μόνος μου το σύμπαν. Θα τα αφήσω όλα να κολλήσουν πάνω μου, κάθε θλιμμένο κουκουνάρι, κάθε ανιαρή πευκοβελώνα. Και θα στείλω τη στοργή μου από αυτό το ξυρισμένο κεφάλι. 360 μοίρες προς όλα τα δραματικά τοπία, όλες τις καταχνιές και τα χιόνια που διασχίζουν τα λαμπερά βουνά, για να φτάσω στις γυναίκες που κολυμπούν, στους χυμάρους και χτενίζουν τα μαλλιά τους, στις σκεπές, στους άφωνους που με κάλεσαν από την εκπληκτική σιωπή τους, στους μικρόψυχους ενώ είναι πλούσιοι, για να φτάσω σε όλες τις μορφές της σκέψης και τα αδιάτρητα διανοητικά αντικείμενα που μπορείς τώρα, στο τέλος της εφιαλτικής σου ζωής, να αποκτήσεις. Μπορώ ακόμα να σε σχεδιάσω με μια ματιά, αλήθεια, χωρίς καν μολύβια. Έρχομαι να μου πετάς σκέρματα στο jukebox για να μην τελειώνω. Θα κάνω ό,τι μου πεις. Θα κλάψω στις άκρες στο σεντονιό σου. Θα πατήσω τον νόμο στο λαιμό. Θα σε ανταμείψω με όλα τα μέλη μου να καίγονται από ζάλι. I'm your man. Έρχομαι για να ζήσω μέσα σου, με τις μελαχρινές φάρσες μου, με τις παιδικές μου ανοησίες. Πρώτα θα πάρουμε το Μανχάταν, μετά το Βερολίνο. Μετά θα γίνουμε ο κόσμος όλος, πάνω σε ένα κρεβάτι διαλυμένο από τις προσευχές μας. To the end of love. Σε ένα μηχανάκι που θα το γέρνει ο άνεμος όλα τα πρωινά του κόσμου, παραμελημένοι από το φως. Έρχομαι να με βάλεις στις παρακλήσεις σου, να με χορέψεις ως το τέλος της αγάπης. Θέλω να νιώσω το μικρό σεισμό που ανασηκώνει το στήθος σου μέσα σε δωμάτια αυλές. Εγώ, ο βετεράνος με το κόκκινο παράσημο του έρωτα. Εγώ, από το άλλο ημισφαίριο, που θα σε γνωρίσω ξανά στον εαυτό μου μια νύχτα αργή, όταν θα μαζεύουμε βιαστικά τις καρδιές μας για να φύγουμε. Ανήσυχοι, φυσικά. Ηττημένοι, φυσικά. Γέροι, φυσικά. Ευγνώμονες, φυσικά. Αλλά διαλυμένοι επιτέλους στο χρυσαφένιο μας παράπονο.